Μην κόβετε την αγορά στα μέτρα σας, αλλά να τεντώνετε τον εαυτό σας για να πιάσει τα δικά της τα στάνταρ. Εάν ανέβηκαν τα στοιχήματα σε αυτό που κάνετε, πρέπει να ανεβείτε κι εσείς. Εάν δεν μπορείτε, δεν πειράζει, μείνετε εκεί που είστε. Εάν δεν μπορείς να παίξεις σε μια κατηγορία μεγαλύτερη από αυτή στην οποία βρίσκεσαι, δεν πειράζει, μείνε να παίζεις τα τοπικά πρωταθλήματα. Εάν δεν μπορείς να σταθείς σε μεγάλα τραπέζια, δεν φταίνε τα στοιχήματα που άλλαξαν, αλλά φταίς εσύ που ακόμα φοράς κοντά παντελονάκια. Δεν είναι ούτε καλό ούτε κακό, είναι αυτό που είναι. Η αγορά, πάνω από οτιδήποτε, είναι πραγματισμός, όχι συναισθηματισμός. Να βλέπω δηλαδή την πραγματικότητα έτσι όπως πραγματικά είναι και όχι έτσι όπως εγώ θα ήθελα να είναι. Και μετά να τεντώνω τον εαυτό μου ώστε να ταιριάξει στην πραγματικότητα. Η ζωή συμβαίνει για να μεγαλώσει ο άνθρωπος. Κανένας δεν τα έβαλε μαζί σου. Κάθε καινούρια πρόκληση που συναντάς είναι απλώς μία μεζούρα η οποία σκοπό έχει να σου δείξει εάν μετράς όσο μιλάς. Αρκεί να θέλεις να το δεις. Θέλεις?